Η νόσος Πάρκινσον δεν είναι μόνο τρέμουλο. Στους νέους ανθρώπους εκδηλώνεται διαφορετικά. Σήμερα άργησα. Άρχισε ήδη να με πιάνει. Και είμαι μόνος. Θα δυσκολευτώ να γυρίσω σπίτι. Δυστονία. Δεν ορίζω καλά το πόδι μου. Τον ήθελα να με τραβάει. Το ίδιο και ο λαιμός. Το στόμα μου. Γίνομαι αργός. Δυσκίνητος. Αν και βιάζομαι. Βραδικινησία. Διστάζω να περάσω την πόρτα. Πάγωσα. Ενημερώσου. Ώρα για δράση. Η νόσος Πάρκινσον σήμερα αντιμετωπίζεται. Επίκουρος κίνησης. Ελληνική εταιρεία εθελοντών και ασθενών νόσου Πάρκινσον. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Να είστε όλοι καλά. Με υγεία πάνω απ' όλα. Για άλλη μια φορά σας καλούμε παρεούλα να πάρουμε την υγεία στα χέρια μας. Και είναι εφικτό αυτό όταν έχουμε σωστούς επιστήμονες, αλλά αν θέλετε και ασθενείς ή ανθρώπους οι οποίοι ξέρουν, έχουν συνείδηση αυτού της ασθένειας που τους συμβαίνει και ξέρουν όχι μόνο πώς να την αντιμετωπίσουν, αλλά είναι και παλικάρια, είναι και θαραλέοι και βγαίνουν σχεδόν, θα λέγαμε, αλόβητοι ψυχικά από αυτό που θεωρούν ότι είναι δοκιμασία. Θα σας πω μια μικρή ιστορία. Κάποτε, ξέρετε, όχι κάποτε, ακόμη και τώρα στην Αφρική, οι κυνηγοί, αντί να πιάνουν τις μαϊμουδίτσες για να τις πάνε στο τσίρκο ή να τις στέλνουν σε κάποιους εθνικούς κήπους, τέλος πάντων, και να τις πληγώνουν, διαλέγουν έναν άλλον τρόπο. Φτιάχνουν μεγάλα μπουκάλια γυάλινα και μέσα σε αυτά, τα οποία τα δένουν και τα στηρίζουν κάπου βαθιά στο χώμα, βάζουν μέσα καρύδια με μέλι. Οπότε οι μαϊμούδες πάνε, λοιπόν, βάζουν το χεράκι τους μέσα στα καρύδια με το μέλι και εκεί εγκλωβίζονται, εχμαλωτίζονται, πιάνονται. Και εκείνες δεν καταλαβαίνουν ότι μόνο αν αφήσουν τα καρύδια με το μέλι θα μπορούσαν να είναι πάλι ελεύθερες. Κάπως έτσι είμαστε κι εμείς πολλές φορές. Εγκλωβιζόμαστε σε πράγματα τα οποία μας παγιδεύουν. Μπορεί να είναι οι αδυναμίες μας, μπορεί να είναι οι λάθος οδηγίες που μπορεί να έχουμε πάρει, μπορεί να είναι οι συνήθειές μας που επίσης έχουν πάρει λάθος δρόμο. Αλλά νομίζω ότι είμαστε εδώ για να πάρουμε ξανά το τιμόνι της ζωής μας από την αρχή και πιο σωστά. Ποτέ δεν είναι αργά να έρθει αυτή η ευκαιρία. Θέλω να σας συστήσω σήμερα τους καλεσμένους μου και είμαι πολύ ευτυχής που είναι εδώ κοντά μας ο κύριος Παναγιώτης Ζήκος, ο οποίος είναι νευρολόγος και είναι επιμελητής στο 251 Γενικό Νοσοκομείο της Αεροπορίας και υπεύθυνος του ιατρείου Πάρκινσον. Καλώς ήρθατε, κύριε Ζήκο. Καλώς σας βρήκα. Γνωριζόμαστε αρκετά χρόνια γιατί μαζί έχουμε συνεργαστεί και έχουμε κάνει πολύ ωραίες ημερίδες για την νόσο Πάρκινσον. Ναι, και ο κόσμος που ερχόταν για αυτές τις ημερίδες ήταν πολλής και από όλα τα μέρη της Ελλάδας. Και αυτό ήταν συγκλονιστικό, ότι είναι μια ασθένεια για την οποία ενδιαφέρονται πάρα πολύ να μάθουν περισσότερα πράγματα και σήμερα υπάρχουν και θεραπείες καινούριες και μέθοδοι που χρησιμοποιούνται για την καλύτερη ποιότητα της ζωής των ασθενών. Αλλά έχουμε μαζί μας και έναν εξαίρετο άνθρωπο, είναι ο κύριος Κωνσταντίνος Ματσουκάς, ο οποίος είναι γεωπόνος και έχει κάνει και πολλά άλλα επαγγέλματα στη ζωή του. Ένας άνθρωπος ο οποίος ήθελε να έρθει σήμερα κοντά μας, γιατί έχει την νόσο του Πάρκινσον, αλλά ο στόχος είναι να βοηθήσει και άλλους ανθρώπους που, αν τύχει να μπει στη ζωή τους αυτή η νόσος, να ξέρουν ότι μπορούν να έχουν ποιότητα ζωής και να μην το βάζουν κάτω. Έτσι δεν είναι, κύριε Ματσουκά? Ακριβώς. Συμφωνώ. Λοιπόν, πότε εσείς, ας πούμε, αρρωστήσατε, κύριε Ματσουκά μου? πριν 7 χρόνια. 7 χρόνια, δεν είναι πάρα πολλά. Όχι, απλά το διαπίστωσα ότι έχω νόσο του Πάρκινσον πηγαίνοντας στο Αιγινήτιο. Για κάποιον άλλο λόγο ή είχαν αρχίσει κάποια προειδοποιητικά? Τρέμουλα. Στα χέρια, ειδικά στο αριστερό το χέρι. Και αυτό άρχισε να επεκτείνεται και στα υπόλοιπα, οπότε ανησύχησα και πήγα στο Αιγινήτιο. Εκεί έγιναν κάποιες εξετάσεις, φαντάζομαι, και έγινε και η διαπίστωση. Ναι. Πόσο έχει αλλάξει η ζωή σας από τότε? Θα έλεγα δραματικά. Βασικά ενώ ήμουν ένας άνθρωπος δραστήριος, πολιτικοποιημένος, συνδικαλιστής, πρόεδρος των ανθοπαραγωγών για πολλά χρόνια, υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος,
στην πολιτική ομάδα του Ανδρέα του Ροβέρτο εδώ και 16 χρόνια. Γενικά, ασχολιόμουν με τον αθλητισμό, με το μπάνιο. Πολύ δραστήριος. Με τα πάντα. Σιγά σιγά η έκφραση στις δραστηριότητες αυτές με έφερε πολύ πίσω μέχρι που γνώρισα την επίκουρο κίνηση. Που είναι ένας σύλλογος, σωματείο, κύριε Ζήκο. Ναι, η επίκουρος κίνηση είναι μια μη κερδοσκοπική εταιρεία που ασχολείται με την νόσο Πάρκινσον και είχαμε τη χαρά να γνωρίσουμε τον κύριο Ματσουκά στην πρώτη μας εκδήλωση που είχε γίνει πριν 3 χρόνια περίπου. Πολύ ωραία. Να πούμε όμως ότι υπάρχουν σύλλογοι σε όλη την Ελλάδα, σε όλη την Ελλάδα έτσι, που οι ασθενείς έχουν συσπηρωθεί και έτσι μπορούν από εκεί να διεκδικήσουν και τα δικαιώματά τους και να βοηθηθούν ο ένας με τον άλλον. Γιατί σίγουρα καταλαβαίνω ότι κανείς δεν είναι μόνος του. Και εσείς, κύριε Ματσουκά, έχετε και την τύχη να έχετε μια γλυκύτατη σύντροφο, η οποία σας συνόδευσε μέχρι εδώ. Ίσως στη συνέχεια έχουμε και την ευκαιρία να μιλήσουμε και μαζί της. Και αυτό είναι πολύ σπουδαίο για τους ανθρώπους, για την οποιαδήποτε νόσο κι αν έχει κάποιος, έτσι, να έχει κάποιον που να τον αγαπάει, κάποιους ανθρώπους κοντά του. Βεβαίως. Το θέμα είναι ότι εσείς προλάβατε και κάνατε πολλά πράγματα στη ζωή σας και προσφέρατε τις υπηρεσίες σας πολλά χρόνια. Γι' αυτό εγώ σας βλέπω τώρα ότι πραγματικά αξίζει τον κόπο να δίνετε και κουράγιο και δύναμη σε άλλους ανθρώπους που μπορεί να έχουν κάτι ίδιο με εσάς. Σίγουρα. Θα μιλήσουμε μαζί πάλι, κύριε Κώστα μου. Απλώς με τον κύριο Ζήκο θα ήθελα λίγο να βάλουμε τα πράγματα από την αρχή για να καταλάβει ο κόσμος. Η νόσος Πάρκινσον πότε μπορεί να μπει στη ζωή ενός ανθρώπου? Να σας πω, υπάρχουν 2 περίοδοι. Υπάρχει το παράδειγμα του κυρίου Κώστα που είναι γύρω στα 60-65, όπου κάποιος άνθρωπος έχει ζήσει τη ζωή του, κοντεύει να βγει στη σύνταξη. Και υπάρχει δυστυχώς και μια κατηγορία ανθρώπων που μπαίνουν στην νόσο γύρω στα 40. Πολύ νωρίς. Όπου είναι άνθρωποι που είναι, μπορεί να πει κάποιος, στο απόγειο της δραστηριότητάς του και έχουν οικογένεια, έχουν παιδιά. Και εκεί η νόσος είναι πιο δύσκολη, διότι έχουν να αντιμετωπίσουν όχι μόνο την ασθένεια, τα δικά τους προβλήματα, αλλά και να συντηρήσουν μια οικογένεια. Ποια είναι τα πρώτα συμπτώματα? Γιατί έχουμε βάλει ως τίτλο ότι το Πάρκινσον δεν είναι μόνο τρέμουλο. Ναι, αυτό είναι όπως αλήθεια. είδαμε και στο σποτάκι. Έχει και άλλα συμπτώματα. Αυτό είναι αλήθεια. Η κλασική εικόνα είναι του κύριου Κώστα που ξεκίνησε με ένα ήπιο τρόμο στο χέρι. Ναι. Όμως αυτό το παράδειγμα αφορά μόνο τα 2 τρίτα των ασθενών. Το υπόλοιπο 1 τρίτο δεν έχει καθόλου τρόμο, ίσως και σε όλη τη διάρκεια της νόσου. Και το σύμπτωμα που είναι κυρίως σε αυτούς τους ανθρώπους είναι αργές κινήσεις, βραδικινησία. Βραδικινησία στην ηλικία των 60-65. Δηλαδή, κάποιος άνθρωπος δυσκολεύεται να περπατήσει, είναι πιο αργός στις κινήσεις, δυσκολεύεται να ξεκουμπώσει τα κουμπιά από το ποκαμισό του. Πολλοί έρχονται και μας λένε δεν μπορώ να ξυριστώ καλά ή σκοντάφτουν. Έτσι. Ακόμα και αν πάει ένας τέτοιος άνθρωπος σε έναν γιατρό, πιθανώς να μην βγάλει διάγνωση ο γιατρός εύκολα. Ναι. Επειδή δεν είναι το συνηθισμένο. Επίσης, οι νέοι ασθενείς, οι σαραντάριδες ας πούμε, ταλαιπωρούνται τουλάχιστον 3 χρόνια σε ορθοπαιδικούς. Κλασικό παράδειγμα είναι ένας πόνος στον ώμο. Πονάει ο ώμος μου, το χέρι μου, δυσκολεύομαι κλπ. Έχεις περιαρθρίτιδα, θα πει ο ορθοπαιδικός. Θα κάνεις ενέσεις, θα πάρεις φάρμακα, θα περάσουν 2-3 χρόνια μέχρι να πας σε κάποιον νευρολόγο και αν είναι ειδικός να σου πει ότι έχεις Πάρκινσον. Αν δεν είναι ειδικός, πιθανώς να ταλαιπωρηθείς. Οπότε χάνεται και πολύτιμος χρόνος, δηλαδή, σε αυτό το διάστημα μέχρι ο γιατρός να διαπιστώσει. Εσάς σας το διαπίστωσε αμέσως ο γιατρός, κύριε Κώστα μου? Είχα την τύχη να με συστήσει η αδερφή μου, η οποία είναι καθηγήτρια αιματολογίας. Α, πολύ ωραία. Σε μία και ήξερε. Καθηγήτρια αναπληρώτρια, η οποία αμέσως το κατάλαβε. Το κατάλαβε. Τώρα, ενώ είστε μέσα σε αυτό το διάστημα, αυτό το διάστημα των 7 χρόνων, όπως μας είπατε, με την νόσο παρέα, όμως
πιστεύω ότι προσπαθείτε κάθε μέρα τη μέρα σας να την περνάτε όσο γίνεται καλύτερα. Εγώ έτσι υποψιάζομαι, είναι έτσι? Βέβαια. Και προσπαθώ να είμαι δραστήριος και χρήσιμος παντού όπου μπορώ. Και νομίζω ότι και ένας ασθενής με Πάρκινσον μπορεί να είναι δραστήριος και χρήσιμος. Βεβαίως. Όπως? Όπως βοηθώ τη σύζυγό μου στις δουλειές της, μαγειρεύω, Πολύ ωραία. ψωνίζω ή ακόμα και βοηθάω και στην κύρια δουλειά με τους πελάτες, έρευνα αγοράς. Μπράβο κύριε Κώστα μου. Και επειδή έχω επαφές με πολύ κόσμο, Που θα σας αγαπάει κιόλας και θα ρωτάει κιόλας. ναι, πραγματικά κρίνω ότι είναι απαραίτητο ένας άνθρωπος να μην εγκαταλείπει ποτέ τη δραστηριότητά του. Φανταστείτε ότι, και το ξέρετε κι εσείς, πόσοι άνθρωποι που είναι και ανάπηροι σε καροτσάκια και δεν μπορούν να περπατήσουν και όμως τους βλέπεις γίνονται Ολυμπιονίκες. Ακριβώς. Και άλλοι άνθρωποι που μπορεί, ακόμη και τυφλούς. Πάρτε τους τυφλούς ένα παράδειγμα που έχω αρκετούς φίλους. Αν πάτε στον οίκο τυφλών θα δείτε φοβερή δραστηριότητα από τους τυφλούς. Και μάλιστα μια καινούρια είδηση, έτσι απλώς σας το λέω παρόλο ότι είναι άλλο το θέμα. Ετοιμάζονται και φέρνουν στην Ελλάδα τώρα σκυλιά εκπαιδευμένα για να μπορέσουν να γίνουν οδηγοί στους τυφλούς μας. Και πρέπει να εκπαιδευτούν και οι τυφλοί πάνω σε αυτό. Αυτές είναι πολύ ωραίες κινήσεις, εξαιρετικές. Λοιπόν, τώρα για την νόσο Πάρκινσον, να υποθέσουμε ότι είναι κληρονομική, να υποθέσουμε ότι κάτι συμβαίνει ξαφνικά, παίζει ρόλο ο ψυχολογικός παράγοντας, η διατροφή, εξωτερικοί παράγοντες, τι? Όλα αυτά που είπατε είναι αλήθεια. Όλα είναι αλήθεια, απλά δεν ισχύουν για τον ίδιο άνθρωπο. Η ομάδα των 40 λοιπόν, πιθανότατα να έχουν κάποια κληρονομική επιβάρυνση. Δεν είναι όμως πάντα σίγουρο. Έχουμε ανθρώπους 40 που δεν έχουν κανένα γονίδιο, γνωστό γονίδιο μέχρι τώρα. Η ομάδα των 65 συνήθως δεν έχουν κάποιο γονίδιο, απλά η νόσος είναι πάρα πολύ συχνή. Μην ξεχνάμε ότι στην Ελλάδα υπολογίζουμε γύρω στις 25.000 ανθρώπους με Πάρκινσον. 25.000? 25.000, ναι. Αρκετά μεγάλο. Είναι πολύ μεγάλο το νούμερο. Είναι, να σας πω την αλήθεια, η δεύτερη συχνότητα ασθένεια μετά την νόσο Αλσχάιμερ. Μάλιστα. Και άμα λάβεις υπόψη ότι δεν μιλάμε για έναν άνθρωπο, αλλά για μια οικογένεια που πάσχει, άρα αυτό το νούμερο τουλάχιστον τριπλασιάζεται. Φαντάζομαι ότι οι άνθρωποι με Πάρκινσον, όπως και οι άνθρωποι με Αλσχάιμερ, στο Αλσχάιμερ, επειδή εκεί έχουμε θέμα έκπτωσης της νόησης, της μνήμης, είναι ένα άλλο θέμα. Αλλά εδώ έχουμε έναν άνθρωπο που σκέφτεται, που έχει μια σοφία, έτσι, απλώς δεν μπορεί να κάνει αυτά που έκανε σωματικά. Όμως φαντάζομαι ότι και η κατάθλιψη σε πολλούς ανθρώπους με Πάρκινσον θα πρέπει να συνυπάρχει. Εδώ λοιπόν, γι' αυτό καλέσαμε τον κύριο Κώστα, ακριβώς να αναχαιτήσουμε αυτό το κύμα. Δεν χρειάζεται να μπει η κατάθλιψη στη ζωή μας ενώ υπάρχει μια τέτοια ασθένεια. Ίσα ίσα το αντίθετο. Ακριβώς. Πραγματικά, εγώ μια ζωή ήμουν αισιόδοξος και παρότι έχω πρόβλημα και στην ομιλία, πάντα προσπαθώ και στην πολιτική γιατί βλέπω ότι, όπως είπατε, έχω μια σκέψη και ένα προβληματισμό σε πολλά θέματα που μπορεί να βοηθήσει. Μια που το λέτε αυτό, κύριε Κώστα μου, τα έχουν κάνει λίγο σαλάτα οι πολιτικοί μας, έτσι? Η αλήθεια, ναι.
Βλέπετε φως μέσα από την αισιοδοξία που έχετε? Εγώ πάντα ελπίζω ότι θα τα καταφέρουμε, αρκεί να δουλέψουμε όλοι σοβαρά και υπεύθυνα. Αυτό έλειψε. Και να χτυπηθεί η μάστιγα, αυτά που ονομάζουν λαμόγια ή συστημικούς, που είναι μέσα στο σύστημα και επειδή είναι του συστήματος νομίζουν ότι μπορούν να εκμεταλλεύονται τον υπόλοιπο κόσμο. Πιστεύετε κι εσείς ότι μάλλον ήρθε μια εποχή που όλα αυτά θα μπουν σε μια τάξη? Ίσως είναι μια ευκαιρία. Αν δεν μπουν σε τάξη, Χαθήκαμε. χαθήκαμε. Δεν θα χαθούμε όμως. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι σαν και εσάς, υπάρχουν επιστήμονες σαν τον κύριο Ζήκο και τόσοι άλλοι που περνούν και από αυτόν τον καναπέ, αλλά και γενικά στη ζωή δίνουν πολύ μεγάλο αγώνα και σε όλους τους τομείς. Εγώ νομίζω ότι ο καλός Έλληνας θα κρατηθεί. Και εγώ το πιστεύω. Για να δούμε λιγάκι τι έχουμε αυτή τη στιγμή ως όπλα στην επιστήμη μας, έτσι, στην νευρολογία, για το θέμα του Πάρκινσον. Καταρχήν, παίζει ρόλο, έχει σημασία το να προλάβουμε. Είπαμε να μπει διάγνωση έγκαιρα. Άρα ένας άνθρωπος, αν νιώσει κάποια από τα συμπτώματα που είπατε, τρέμπουλο, βραδικινησία, πόνο στον ώμο έστω, δεν έχει σημασία, να είναι πάντα υποψιασμένος. Γι' αυτό γίνονται αυτές οι εκπομπές. Είναι αλήθεια αυτό. Να είμαστε υποψιασμένοι, μήπως είναι αυτό, μήπως είναι το άλλο, χωρίς άγχος. Και να κατευθυνθούμε στο σωστό γιατρό. Βέβαια, αν υπήρχε ο οικογενειακός γιατρός ή ο γενικός γιατρός που μπορούσε αυτό να το εμπνευστεί, να το καταλάβει, θα έστελνε τον ασθενή στο σωστό γιατρό επίσης, για να βγει πολύ γρήγορα η διάγνωση και θα προλαβαίναμε πολλά πράγματα. Τέλος πάντων. Άρα, το θέμα πρόληψης. Ναι. Κοιτάξτε, δεν μπορούμε να πούμε ακριβώς ότι έχουμε πρόληψη στην νόσο Πάρκινσον. Δηλαδή, δεν μπορώ εγώ σαν γιατρός να κάνω μια έγκαιρη διάγνωση σε εσάς, ας πούμε, και να σας πω ότι θα νοσήσετε μετά από 5 χρόνια, να σας κάνω ένα εμβόλιο και να μην νοσήσετε. Αλλά τι μπορούμε να κάνουμε? Αν μπορούμε έναν άνθρωπο που έχει γίνει νωρίς η διάγνωση να καθυστερήσουμε την εξέλιξη της ασθένειας, τότε αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Για να καθυστερήσουμε την εξέλιξη της νόσου, σε οποιαδήποτε ηλικία και αν είναι αυτή τη στιγμή έχουμε 2 βασικά όπλα. Το πρώτο είναι κάποιο φάρμακο, το οποίο το δίνουμε και υπάρχει μελέτη του 2008 που αποδεικνύει ότι καθυστερεί την εξέλιξη της νόσου. Δηλαδή, αν εμείς οι δύο είχαμε νόσο Πάρκινσον και ο κύριος Κώστας έπαιρνε αυτό το χάπι και εγώ δεν το έπαιρνα, του χρόνου και οι δύο θα είχαμε επιδεινωθεί, αλλά ο κύριος Κώστας λιγότερο από μένα. Μάλιστα. Το δεύτερο που είναι πολύ βασικό είναι η φυσική άσκηση. Παίζει ρόλο η φυσική άσκηση και στην νόσο Πάρκινσον. Στην Πάρκινσον είναι το σημείο κλειδί. Ενώνωση. Ενώνωση. Ένας άνθρωπος, μάλιστα. Ενώνωση, αν ασκείται και δεν μπορούμε να κατευθύνουμε προς μια συγκεκριμένη άσκηση. Μπορεί να είναι περπάτημα. Έχουμε μελέτες για πάρα πολλές ασκήσεις. Ας πούμε, το περπάτημα που λέτε, το treadmill, σε κυλιόμενο τάπητα, έχει αποδειχτεί ότι καθυστερεί και αυτό την εξέλιξη της νόσου. Το να ασχοληθεί κάποιος στο γυμναστήριο με βάρη, πριν 1 μήνα βγήκε μελέτη που λέει ότι καθυστερεί την ασθένεια περισσότερο από το αν κάνεις διατατικές ασκήσεις, αεροβική άσκηση. Καταπληκτικό. Έτσι, άρα εμείς συνιστούμε σαν γιατροί γενικά να ασκήσει. Η άσκηση στην νόσο Πάρκινσον είναι φάρμακο. Κύριε Κώστα μου. Βεβαίως. Μάλιστα, το τελευταίο διάστημα, επειδή ήρθε και η οικονομική κρίση και υποχρεώθηκα να εγκαταλείψω ασκήσεις που έκανα περισσότερο, πραγματικά επιδεινώθηκε πάρα πολύ η κατάστασή μου. Ελπίζω τώρα να ξαναξεκινήσω τις δραστηριότητες μου. Και ως γεωπόνος βέβαια που ασχολιόσασταν και με τη γη,
Έτσι, σίγουρα ο περίπατος στην εξοχή, ίσως κάποιες εργασίες σιγά σιγά σε έναν κήπο, νομίζω ότι αυτό θα είναι και μεγάλη σας αγάπη. Ναι, πράγματι. Μακάρι να τα ακούσει όλα αυτά ο κύριος Λοβέρδος, μια που τόσα χρόνια δουλέψατε μαζί του, και θαρώ πως και σε αυτόν τον τομέα μπορούν οι πολιτικοί μας να κάνουν πολύ σημαντικά πράγματα. Φτάνει να το θέλουν και να βάλουν προτεραιότητες. Και η υγεία είναι προτεραιότητα. Και αν μερικές φορές συμβουλευόντουσαν και ανθρώπους σαν και εσάς, θα κάνανε και πιο σωστά πράγματα. Κοιτάξτε, μια και μου λέτε για τον Ανδρέα, τον Λοβέρδο, με τον οποίο έχω δουλέψει φορητικά και σαν φίλος. Τον γνωρίζω πάρα πολύ καλά. Είναι εξαίρετος, είναι αγωνιστής. Απλά πιστεύω ότι εγκλωβίστηκε αυτή την περίοδο, όπως του είπα, ότι για μένα ήσουν προμηθέας δεσμότης. Της παράταξης και του Γιώργου, ο οποίος ουσιαστικά δεν έκανε ο άνθρωπος. Μάλιστα. Είδατε τι είπα στην ιστορία στην αρχή, πώς πιάνουν τις μαϊμούδες για να τις πάνε στους εθνικούς κήπους. Βάζουν αυτό το μπουκάλι και μέσα καρύδια και μέλι. Πάνε λοιπόν, τα πιάνουν, δεν τα αφήνουν και εγκλωβίζονται. Αυτά τα καρύδια με το μέλι μπορεί να είναι, όπως είπαμε, αδυναμίες, μπορεί να είναι λάθος επιλογές, μπορεί να είναι πιέσεις, καταπιέσεις και πολλά άλλα. Αλλά στο χέρι το δικό μας δεν είναι όλα αυτά να τα βάλουμε λιγάκι σε μια τάξη και να τα αφήσουμε από τη χούφτα μας για να ελευθερωθούμε. Και πραγματικά, όπως θα είδατε, ο Ανδρέας ο Λοβέρδος έκανε την πιο σημαντική δουλειά από όλους τους υπουργούς. Έδειξε έργο και δραστηριότητα. Τώρα αυτό που είπατε ότι πάντα εγκλωβίζονται κάποιοι πολιτικοί μας από πολλά πράγματα είναι ένα μεγάλο θέμα. Τα τελευταία χρόνια, ή μάλλον πολύ τελευταία, όλο και περισσότεροι άνθρωποι λένε ότι οι δυσκολίες τους δυναμώνουν. Αυτή είναι μία πλευρά του νομίσματος. Υπάρχει και η άλλη βέβαια, που οι δυσκολίες κάνουν τους ανθρώπους να χώνονται στην κατάθλιψη πολύ βαθιά. Εμείς δεν θέλουμε αυτή την πλευρά. Γι' αυτό λοιπόν λέμε ότι μπορούμε να πάρουμε την υγεία στα χέρια μας. Μιλάμε σήμερα για την νόσο Πάρκινσον. Μία νόσος η οποία δεν είναι μόνο τρέμουλο, είναι και πολλά άλλα. Όμως η επιστήμη έχει προχωρήσει πολύ. Ο κύριος Ζήκος λοιπόν, που σήμερα φιλοξενούμε εδώ στο στούντιο και που είναι επιμελητής στο 251, όπως το λέμε, Γενικό Νοσοκομείο της Αεροπορίας και υπεύθυνος του ιατρείου Πάρκινσον. Εκεί στο ιατρείο Πάρκινσον, σε καθημερινή βάση, ανανεώνεται έτσι το υλικό των ανθρώπων που φτάνει. Δηλαδή έρχονται πολλοί κάθε μέρα για να ρωτήσουν τουλάχιστον αν δουν κάποια συμπτώματα, ότι μπορεί μήπως συμβαίνει κάτι τέτοιο. Ναι, είναι αλήθεια. Το ιατρείο ξεκίνησε πολύ πρόσφατα, πριν περίπου 6 μήνες. Ναι. Βέβαια, εγώ επέστρεψα από την εκπαίδευσή μου πριν 2 χρόνια από το εξωτερικό. Σε αυτά τα χρόνια κάναμε κάποιες επεμβάσεις στο νοσοκομείο της αεροπορίας. Αφού φτιάξαμε την ομάδα μας, μετά δημιουργήσαμε και το ιατρείο Πάρκινσον, που σκοπό είχε να προσφέρει εξειδικευμένες λύσεις. Δεν ήρθα να αντικαταστήσω τη δουλειά των νευρολόγων που ήδη δουλεύουν στο νοσοκομείο, αλλά να τους βοηθήσω σαν πιο ειδικός. Εξειδικευμένες λύσεις. Δηλαδή, έχω ακούσει ότι γίνεται και κάποια χειρουργική επέμβαση εξαιρετικής αποτελεσματικότητας, ήδη δηλαδή αυτό δείχνει. Είναι αλήθεια αυτό, ναι. Το μέλλον. Αν θέλετε να μιλήσουμε για τις εξειδικευμένες λύσεις, αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα έχουμε, παρόλα τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε, μπορούμε να προσφέρουμε ό,τι θεραπευτική επιλογή έχει και κάθε Ευρωπαίος. Από το πιο απλό χάπι μέχρι την πιο εξειδικευμένη επέμβαση. Οι επεμβατικές λοιπόν θεραπείες στην νόσο είναι ουσιαστικά 2. Το ένα είναι το χειρουργείο στον εγκέφαλο, να το πω απλά. Το οποίο γίνεται στην Ελλάδα. Γίνεται στην Ελλάδα. Ωραία. Και στο νοσοκομείο μας. Και το άλλο είναι το χειρουργείο στην κοιλιά. Με αντλία.
Υπάρχει επίσης μια άλλη ημιπαρεμβατική μέθοδος που είναι η αντλία με απομορφίνη, η οποία είναι μια πολύ μικρή φορητή αντλία που γίνεται ένεση υποδόρια, συνεχή έγχυση του φαρμάκου υποδορίως όλο το 24ωρο στον ασθενή. Έτσι λοιπόν μπορούμε να πούμε ότι έχουμε 3 επεμβατικές μεθόδους. Που βέβαια δεν πάνε όλες αυτοί οι μέθοδοι σε όλους τους ασθενείς. Θα πρέπει να το επιλέξει ο γιατρός ποια πηγαίνει σε ποιον σωστά. και θα του κάνει καλό. Είναι αλήθεια, πρέπει να γίνει μετά από προσεκτική επιλογή και εμείς έχουμε αναπτύξει ένα θεραπευτικό πρωτόκολλο στο νοσοκομείο με το οποίο μπορούμε να επιλέξουμε ποιος ασθενής είναι καταλληλότερος για ποια θεραπεία. Έτσι ώστε να ωφεληθεί πάρα πολύ και να αλλάξει η ζωή του. Τι περιμένουμε, να γίνει εντελώς καλά, να βελτιωθεί? Κοιτάξτε, με αυτές τις μεθόδους περιμένουμε να γυρίσει πίσω η νόσος τουλάχιστον μια δεκαετία. Πολύ καλό. Ο κ. Κώστας δεν έχει καν δεκαετία, οπότε Θα γυρίσει στο 0. θα γίνει καλά, εντελώς. Αυτό περιμένουμε. Με τον κύριο Κώστα έχουμε κάνει αυτό το πρωτόκολλο. Ναι. Και έχει επιλέξει κάποια μέθοδο Ποια? που έχει εξατομικευτεί. Επέλεξα Ναι. τη μέθοδο της αντλίας, γιατί φοβήθηκα την επέμβαση στον εγκέφαλο, επειδή τα αγγεία μου δεν είναι σε καλή κατάσταση. Έχω κάνει το 8 επέμβαση με στέντ και μπαλονάκι. Και από ό,τι είδα, τα αγγεία μου ήταν άθλια. Οπότε επιλέξατε την άλλη λοιπόν μέθοδο. Κύριε Κώστα, όταν θα την κάνετε τη μέθοδο και θα είσαστε καλά, θα μας έρθετε πάλι εδώ. Γιατί αυτό θα είναι πολύ, πολύ σπουδαίο για τους ανθρώπους με Πάρκινσον. Θα είναι μεγάλη ελπίδα. Πολύ ωραία. Γιατί στα δοκιμαστικά που κάναμε, στη χορήγηση του φαρμάκου, από τη μύτη πέρασε σωλήνας, πραγματικά ήταν εντυπωσιακή η βελτίωση. Μπράβο, μπράβο κύριε Κώστα μου. Θέλουμε να είσαστε γερός και δυνατός και θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για το ότι ήρθατε κοντά μας και κάνατε αυτό τον κόπο. Νομίζω ότι όσοι σας είδαν και όσοι σας άκουσαν πήραν πολύ θάρρος και κουράγιο και πιστεύω ότι αν και ένας από όλους ένιωθε ότι έπρεπε να εγκαταλείψει την προσπάθεια, τώρα δεν θα την εγκαταλείψει. Γιατί υπάρχουν και καλοί γιατροί στη χώρα μας και υπάρχουν και πολλές λύσεις, όπως είπε ο κύριος Ζήκος. Σίγουρα. Θέλω να βάλουμε πάλι αυτό το σποτάκι για την νόσο Πάρκινσον να το δούμε και σε αυτό το διάστημα θα παρακαλούσα την σύζυγό σας, την κυρία Ζηνοδία, να έρθει να καθίσει κοντά μας, κύριε Κώστα μου, για να μας πει και εκείνη 2 κουβεντούλες για τη φροντίδα και την δική της την εμπειρία και την δική της τοποθέτηση πάνω σε αυτό το θέμα της νόσου. Σας ευχαριστώ κύριε Κώστα μου, καλή δύναμη σας ευχόμαστε και να είστε πάντα καλά. Ευχαριστώ. Να γίνετε καλά και να έρθετε πάλι εδώ. Ευχαριστώ. Να δούμε λίγο το σποτάκι. Η νόσος Πάρκινσον δεν είναι μόνο τρέμουλο. Στους νέους ανθρώπους εκδηλώνεται διαφορετικά. Σήμερα άργησα. Άρχισε ήδη να με πιάνει. Και είμαι μόνος. Θα δυσκολευτώ να γυρίσω σπίτι. Δυστονία. Δεν ορίζω καλά το πόδι μου. Τον ήθελα να με τραβάει. Το ίδιο και λαιμός. Το στόμα μου. Γίνομαι αργός. Δυσκίνητος. Αν και βιάζομαι. Βραδικινησία. Διστάζω να περάσω την πόρτα. Πάγωσα. Ενημερώσου. Ώρα για δράση. Η νόσος Πάρκινσον σήμερα αντιμετωπίζεται. Επίκουρος κίνησης. Ελληνική εταιρεία εθελοντών και ασθενών νόσου Πάρκινσον. Σίγουρα δεν είναι εύκολο για τους φροντιστές όταν έχουν έναν άνθρωπο αγαπημένο μέσα στο σπίτι τους και θα πρέπει κάθε στιγμή, κάθε ώρα να είναι ο φύλακας άγγελός τους. Έτσι λοιπόν δώσαμε το λόγο στην κυρία Ζηνοδία και τη θέση της από τον κύριο Κώστα να μας πει λοιπόν σαν φροντίστρια όταν μπήκε αυτή η νόσος στη ζωή σας πώς αυτή τη στιγμή ανταπεξέρχεστε, όχι πώς νιώθετε, γιατί το πώς νιώθετε νομίζω ότι λίγος πολύ το καταλαβαίνουμε, αλλά βέβαια αυτός που το βιώνει πολύ πιο πιεστικά. Τι γίνεται, πώς ανταπεξέρχεστε? Η αλήθεια είναι ότι η δυσκολία δεν έγινε από το πρώτο στάδιο της νόσου. Απλά η τελευταία διετία ήταν σημαντικά επιβαρημένη και για τους δυο μας.
Γιατί ο σύζυγός μου έχει καταπέσει πολύ, έχει αλλοιωθεί η ομιλία του, πλέον είναι πάρα πολύ δύσκολο να μένει μόνος του, έχει πάρα πολύ συχνές πτώσεις. Αυτό είναι φοβερά επικίνδυνο και για αυτόν, αλλά και εγώ δεν μπορώ να φύγω από κοντά του και να έχω εμπιστοσύνη τι θα βρω άμα γυρίσω. Έχουμε περίπου μέσο όρο 1 με 1,5 πτώση ημερησίως. Αυτό μας επιβαρύνει πάρα πολύ ψυχολογικά. Επίσης μετά το απόγευμα νωρίς 5 με 6 ώρα δεν μπορεί να κουνηθεί από την καρέκλα του. Συνεπώς έχει αλλάξει η ζωή μας σε κοινωνικές δραστηριότητες. Δεν μπορούμε να πάμε σινεμά, δεν μπορούμε να πάμε ένα θέατρο, δεν μπορούμε να βγούμε έξω. Και αυτό μας επιβαρύνει πάρα πολύ, ψυχολογικά καταρχήν. Και φαντάζομαι ότι περιμένετε πώς και πώς αυτή την επέμβαση που θα γίνει για να καλυτερεύσουν όλα. Η αλήθεια είναι ότι τα τεστ ήταν θεαματικά. Τόσο στο σπίτι που κάναμε το τεστ τον κύριο Ζήκο, όσο και στο νοσοκομείο. Βελτιώθηκε η ομιλία του, το βαδισμά του, δεν χρησιμοποιούσε μπαστούνι, σηκώνονταν μόνος του, γιατί είδατε πριν στην αλλαγή ότι αν δεν τον κρατάς δεν μπορεί να σηκωθεί. Επίσης το φάρμακο το παίρνει πλέον κατά 90%, ενώ τώρα μέχρι να διαλυθεί στο στομάχι έχει σημασία η διατροφή, δεν μπορούμε να είμαστε πάντα τι ώρα πήρες το φάρμακο, αν θα φας πρωτεΐνη, αν θα φας κρέας, αν θα φας γάλα. Παίζει ρόλο η διατροφή. Παίζει ρόλο. Παίζει ρόλο. Άρα και σε αυτό πρέπει να έχετε το νου σας. Ναι, στις αρχές ήταν πάρα πολύ κουραστικό. Δηλαδή έπρεπε 2 ώρες πριν να ξέρω 2 ώρα πριν το φάρμακο, μετά τις 4 θα πρέπει να φάει. Και ήταν τρομερά κουραστικό. Από κάποιο σημείο και μετά δεν το μετρούσαμε. Δεν είναι δυνατόν. Κύριε Ζήκο, στην Ευρώπη γενικά πώς αντιμετωπίζουν τους φροντιστές? Δηλαδή υπάρχουν κάποιοι μηχανισμοί που τους υποστηρίζουν, που τους στηρίζουν, που τους βοηθούν, που τους ενημερώνουν, τους συμβουλεύουν? Ναι, κοιτάξτε, στην τους Ευρώπη, ξεκουράζουν. Ας πούμε για τη Δυτική Ευρώπη πιο πολύ, γιατί εμείς στείλουμε τώρα στην Ανατολική Ευρώπη, έτσι όπως έχουμε πάει. Στη Δυτική Ευρώπη το καλύτερο παράδειγμα το έχει η Ολλανδία, όπου έχει αναπτύξει τα τελευταία 3 χρόνια ένα καταπληκτικό δίκτυο σε όλες τις επαρχίες της Ολλανδίας, υποστήριξης των ασθενών και των οικογενειών, θα έλεγα περισσότερο. Το θέμα είναι ότι αυτή η νόσος έχει πάρα πολλά πρόσωπα. Δεν χρειάζεται μόνο έναν νευρολόγο και στην καλύτερη περίπτωση έναν γενικό νευρολόγο, χρειάζεται έναν ειδικό επιστήμονα στην νόσο Πάρκινσον που να πλαισιώνεται από μια ομάδα. Φυσικό θεραπευτή, λογοθεραπευτή, ψυχολόγο, κοινωνικό λειτουργό, όταν χρειάζεται να χάσει τη δουλειά του, να τον αποκαταστήσει. Λογοθεραπευτή το είπαμε, αλλά οι λογοθεραπευτές ασχολούνται και με την δυσκολία στην κατάποση. Έτσι, κάποιοι δεν μπορούν να πάρουν τα χάπια τους καν. Αυτή η ομάδα θα ασχοληθεί και με το φροντιστή. Δηλαδή θα γίνουν ομάδες υποστήριξης του φροντιστή. Φροντιστές μεταξύ τους, με την βοήθεια κάποιου ψυχολόγου που ασχολείται, θα συζητήσει θέματα, θα δώσει λύσεις. Αυτό γίνεται μέσω των συλλόγων αυτή τη στιγμή κατά κάποιο τρόπο? Στην Ελλάδα είναι καθαρά σε βρεφικό στάδιο. Κρίμα. Υπάρχουν 2 σύλλογοι στην Ελλάδα, μία στην Αθήνα, ένα σύλλογο στην Αθήνα και ένα στη Θεσσαλονίκη, και η δικιά μας εταιρεία η Επίκουρος Κίνηση που κάνει βήματα προς τα εκεί, αλλά είμαστε σε πολύ πολύ αρχικό στάδιο. Η κυρία Ματσουκά δουλεύει, είναι μεσήτρια και συνεργάζεται και με το εξωτερικό. Και φαντάζομαι έχετε ψάξει γενικώς όλη αυτή την ιστορία της νόσου Πάρκινσον. Η αλήθεια είναι ότι όταν συνέβη στο σύζυγό μου ήταν ήπια τα συμπτώματα. Ναι. Και εγώ μέσω ίντερνετ προσπαθούσαμε όσο μπορούσα, γιατί η αλήθεια είναι ότι το ίντερνετ δίνει τεράστιες δυνατότητες. Μετά όταν είχαμε μια αλλαγή γιατρού και δυσκολευτήκαμε στη φαρμακολογία και αυτό μας αναστάτωσε πάρα πολύ. Εντάξει, προχώραγε η νόσος. Εκεί την ώρα είδαμε το σποτάκι το οποίο είχατε κάνει, αυτό που δείξατε πριν. Αυτό ήμασταν ένα έτσι αυτό σας κινητοποίησε δηλαδή? Ναι. Χαίρομαι πάρα πολύ. Ναι. Και η αλήθεια είναι ότι πήγαμε στην ημερίδα και συμπληρώσαμε τα στοιχεία μας. Μετά ήρθαμε σε επαφή με τον γιατρό και η αλήθεια είναι ότι είχαμε τεράστια βοήθεια, γιατί αυτό που είπε προηγουμένως, πλαισιώνεται η Επίκουρος Κίνηση από ένα team. Δηλαδή, σε κάποιο στάδιο
που ο σύζυγός μου ακόμα δεν ήταν έτοιμος να μπει σε λογοθεραπεία, αλλά το ελέγξαμε όμως. Επίσης είχαμε ειδικό φυσιοθεραπευτή με ειδικές ασκήσεις στο σπίτι, το οποίο του κάνει πάρα πολύ καλό. Ναι. Και επίσης βοηθήματα, όπως σήμερα ο σύζυγός μου μέχρι πριν 2 χρόνια επιβαρύνθηκε η κατάσταση, δεν μπορούσε να περπατήσει μόνος του. Οπότε πήραμε ένα ειδικό καροτσάκι, το οποίο το είδαμε πάλι στο συνέδριο που έκανε η Επίκουρος. Όλα αυτά τώρα είναι μερικώς πιο ανεξάρτητος το πρωί, δηλαδή μπορεί να πάει μόνος του να ψωνίσει, να πάει στο περίπτερο, ακόμα και να δει τους φίλους του, που πέρυσι ήταν απόλυτα κρεμασμένος πάνω μου. Αν θα είχα χρόνο να τον πάω με το αυτοκίνητο, να τον βγάλω, να τον καθίσω, να τον ξανασηκώσω. Τώρα είναι πιο ανεξάρτητος. Άρα όλα αυτά βοηθούν και θεωρώ ότι ο κάθε ένας όσο μπορεί πρέπει να ενημερώνεται, και οι εκπομπές αυτές είναι πολύ σημαντικές γιατί πρέπει να απευθύνονται σε ευρύ κοινό. Ο κόσμος όσο μπορεί να ενημερώνεται μέσα από το ίντερνετ. Επίσης για τη μέθοδο αυτή που θα ακολουθήσουμε, εγώ πάλι ενημερώθηκα από την Επίκουρος, από το συνέδριο το περσινό, και παράλληλα το ψάξαμε μέσα από το ίντερνετ πάρα πολλές φορές. Είδα πάρα πολλά σποτ, είδα πολλούς ασθενείς, γιατί δεν παίρνεις εύκολα μια απόφαση. Σίγουρα. Και είπαμε ότι πρέπει να το δοκιμάσουμε. Γιατί εγώ πιστεύω στην εξέλιξη της επιστήμης. Και εγώ και ο σύζυγός. Ξέρετε κάτι, καθώς μιλάτε, έτσι μου έρχεται μία σκέψη στο μυαλό. Καθώς έχω κάνει έτσι αρκετές έρευνες και ντοκιμαντέρ και γκάλοπ και διάφορα άλλα, βλέπω πολλές φορές ανθρώπους που όταν ο σύντροφός τους αρρωστήσει, το βάζουν λίγο στα πόδια. Δηλαδή έχω δει γυναίκες με καρκίνο μαστού που τους εγκατέλειψαν οι άντρες τους την επόμενη μέρα. Είναι ασύνηθες αυτό. Έχει συμβεί και στην οικογένειά μου. Σε πρόσωπο γνωστό μου, τέλος πάντων. Ναι, είναι σύνηθες αυτό. Όμως, εγώ νομίζω ότι αυτό που πρέπει να μας μεταφέρετε ή που χρειάζεται να μας μεταφέρετε είναι ότι εσείς μπορεί αυτή τη στιγμή να βγαίνει από μέσα σας η φράση «νιώθω κουρασμένη» ή «κουράζομαι» ή «κουράστηκα», που μπορεί να το πει ένας οποιοσδήποτε άνθρωπος και χωρίς λόγο, έτσι. Σωστά. Όμως, στην ουσία, εκεί είστε. Παλεύετε, παρούσα και με πολύ αγάπη και με ελπίδα. Αυτό το εισπράτετε. Ναι, βέβαια. Καταρχήν, εγώ με το σύζυγό μου έχω μια εξαιρετική σχέση. Είχα και έχω. Και ανεξάρτητα από την αυτή τεράστια δυσκολία που περνάμε, η σχέση μας δεν έχει αλλοιωθεί. Μπορώ να πω ότι γίνεται και καλύτερη. Είμαστε περίπου 12 χρόνια μαζί. Κάθε μέρα που περνάει είμαστε και πιο δεμένοι. Είναι πολύ σημαντικό. Ίσως είναι αυτό. Δεν ξέρω αν δεν είχαμε μια καλή σχέση και συνέβαινε και αυτό. Δεν μπορώ να σας πω πώς θα ήμασταν. Φαντάζομαι λογικά ότι όταν οι σχέσεις δεν είναι καλές, έρχονται τα γεγονότα της υγείας ή άλλα να τις αποτελειώσουν. Απλά ίσως είναι η αφορμή. Ναι, ακριβώς. Όχι η αιτία. Ναι, σε αυτό Ζήκο. μπορώ να προσθέσω κάτι. Βεβαίως. Που συγκινηθήκαμε όλοι όταν είχατε έρθει στο νοσοκομείο πριν μερικές μέρες. Ο κύριος Κώστας έκανε το τεστ, του βάλαμε σωληνάκι από τη μύτη να περάσει το φάρμακο απευθείας εκεί που απορροφάτε. Ήταν πραγματικά εντυπωσιακά τα αποτελέσματα. Παράτησε τη μαγκούρα και άρχισε να περπατάει στο διάδρομο. Τον σταματάω, του λέω: «Κύριε Κώστα, δεν είστε ακόμα έτοιμος». Πιαστήκαν οι δυο τους χεράκι-χεράκι, το θυμάμαι δηλαδή, είχε ανατριχιάσει. Και διασχίσαν όλο το διάδρομο, φύγανε τρέχοντας. Συγκινηθήκαμε όλοι, εμείς οι γιατροί, οι νοσηλεύτριες που ήταν εκεί, και εγώ νιώσα μια τεράστια ικανοποίηση που μπόρεσα να κάνω αυτούς τους δύο ανθρώπους πάλι να ζήσουν τη ζωή τους, να χαρούν τη ζωή τους. Γιατί έτσι θα είναι μετά την επέμβαση. Μετά την επέμβαση, ναι. Έτσι, και νομίζω ότι το περιμένει πώς και πώς η Ζηνοβία. Σίγουρα. Γλυκιά μου. Λοιπόν, όλα θα πάνε καλά. Κοίταξε, είδες πόσα μηνύματα μπορούν να βγουν από μία εκπομπή. Με κάποιους ανθρώπους όμως που αυτό που κάνουν το κάνουν με ειλικρίνεια. Ο γιατρός από τη μεριά του, εσείς το ίδιο. Και εγώ πιστεύω. Ναι, βοηθάνε πολύ όλα αυτά, θεωρώ. Τι έχουμε να πούμε εν κατακλείδη για την νόσο Πάρκινσον, κύριε Ζήκο? Εγώ μπορώ να πω ένα μήνυμα βασικό, ότι η νόσος Πάρκινσον αντιμετωπίζεται. Να μην το βάλουν κάτω. Μπορεί ο γιατρός τους να μην είναι πολύ ενήμερος, θα πάνε κάπου αλλού. Υπάρχουν πάρα πολλοί νευρολόγοι που ασχολούνται στην Ελλάδα με την νόσο Πάρκινσον.
Ζούμε σε ένα κράτος που δοκιμάζεται, αλλά μπορούμε παράλληλα εμείς οι γιατροί να σας προσφέρουμε ό,τι υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη. Σωστά. Πάντως, Ζηνοβία, μου βλέπω μόλις γίνει καλά ο κύριος Κώστας να τον χάσεις, γιατί θα τρέξει πάλι να ανακατευτεί με τα πολιτικά. Εχθές το βράδυ δεν κοιμήθηκε όλη νύχτα, σκεφτόμενος τι θα κάνει. Και του είπα, πρόσεξε, του λέω, γιατί είπε ο γιατρός να μην πάρεις φόρα από τον πρώτο μήνα. Ακριβώς. Μετά τους 6 μήνες. Θα οδηγάω, θα κάνω, θα. Μέχρι τις 3 η ώρα μου έλεγε τι θα κάνει. Δεν κοιμηθήκαμε το βράδυ. Αλλά έχει πολύ όρεξη και εντάξει, πρέπει να το φρενάρω λιγάκι. Κύριε Ζήκο, είχαμε δει ένα πολύ ωραίο επίσης σποτάκι που είχαν κάνει στο εξωτερικό. Θέλω να μας το περιγράψετε, γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία. Στο εξωτερικό εννοείται το πρώτο σποτ που είχαμε Ναι. κάνει. Ναι. Αν θυμάμαι καλά, ήταν ένας ασθενής, ο οποίος βασικά ήταν μια ιστορία με 3 ασθενείς. Αυτό που θυμάμαι πολύ καλά ήταν που ήταν μπροστά στο ταμείο να πληρώσει σε ένα σούπερ μάρκετ, είχε βγάλει το πορτοφόλι και από το τρέμουλο έτρεμε όλο το πορτοφόλι με τα κέρματα και ακούγαμε τον ήχο των κερμάτων που τρέμει, το ρυθμικό ήχο. Επίσης, μια άλλη ιστορία ήταν μια κυρία προσπαθούσε να περάσει στο δρόμο, είχε ανάψει το κόκκινο, βρισκόταν στη μέση του δρόμου, παγωμένη, γιατί στο Πάρκινσον έχουμε και το λεγόμενο freezing, το πάγωμα. Ξαφνικά σταματάς και δεν μπορείς να κουνηθείς καθόλου. Κορνάραν τα αυτοκίνητα και η γυναίκα είχε δυσκολευτεί πάρα πολύ. Αυτή είναι η πραγματικότητα στην νόσο Πάρκινσον εφόσον περάσει 5 ετία. Όχι σε όλους τους ανθρώπους, αλλά τουλάχιστον σε μισούς. Το θέμα είναι ότι χρειάζεται ενημέρωση για να ξέρουν και όλος ο κόσμος να ξέρει. Γιατί ένας άνθρωπος με Πάρκινσον μπορεί να πάθει αυτό που λέτε ξαφνικά, να μείνει στήλη άλωτος, πάγωμα, δίπλα του και να μην ξέρει τι συμβαίνει. Ακριβώς. Τι βοήθεια μπορεί να προσφέρει εκείνη τη στιγμή σε έναν άνθρωπο? Δηλαδή, οι πρώτες βοήθειες ποιες είναι, τι πρέπει να κάνεις? Να απομακρυνθείς, να τον πλησιάσεις, να τον βοηθήσεις, να τον αγγίξεις, τι? Μπορείς να τον βοηθήσεις πάρα πολύ εύκολα, να τον πιάσεις αγκαζέ Ναι. και κάνεις μαζί του το πρώτο βήμα. Ναι. Οι άνθρωποι που έχουν Πάρκινσον και έχουν τέτοια φαινόμενα παγώματος θα πρέπει να εκπαιδευτούν πώς να τα ξεπερνούν από κάποιον φυσικοθεραπευτή. Μάλιστα. Άρα οι φυσικοθεραπευτές έχουν ένα σπουδαίο μερίδιο Βέβαια. σε αυτή την ασθένεια, όπως και σε πάρα πολλές άλλες, για να μην μπούμε σε όλη τη ζωή μας, από το πώς στεκόμαστε, πώς καθόμαστε, μέχρι το πώς αισθανόμαστε τους μυς μας, έτσι και όλες τις αρθρώσεις μας, μέχρι βέβαια όταν υπάρχουν τραυματισμοί ή χρειάζεται αποκατάσταση ένας άνθρωπος. Σπουδαίος ο λόγος, όπως και του λογοθεραπευτή, όπως είπατε. Βεβαίως. Αναφέρω πάλι την ομάδα που είπατε, του ψυχολόγου, του φυσικοθεραπευτή, του λογοθεραπευτή, που είναι απαραίτητη για την νόσο Πάρκινσον. Και φυσικά του νευρολόγου, όπου συντονίζει τα πάντα. Ήδη έχουν γίνει επεμβάσεις στον εγκέφαλο που έχουν πάει καλά εδώ στην Ελλάδα, κύριε Ζήκο? Στην Ελλάδα έχουν γίνει επεμβάσεις εδώ και μια δεκαετία. Ναι. Αυτή τη στιγμή έχω τη χαρά να είμαστε στο νοσοκομείο της αεροπορίας και να έχουμε κάνει επεμβάσεις και έχουμε προγραμματίσει και καινούριες. Βέβαια, εμείς παρακολουθούμε τις εξελίξεις και έχουμε τροποποιήσει λίγο το πρωτόκολλό μας, αλλά αυτό φαντάζομαι κάνουν όλα τα νοσοκομεία που είναι κοντά στις εξελίξεις. Μάλιστα, πολύ ωραία. Το θέμα, νομίζω, το πιο δύσκολο είναι όταν συμβαίνει σε νέους ανθρώπους που, όπως λέτε, τότε έχουν ίσως φρεσκοπαντρευτεί, ίσως έχουν κάνει έχουν πολύ μικρά παιδιά και εκεί πια τι γίνεται με την νομοθεσία? Υπάρχει κάποια βοήθεια? Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι πώς θα βρουν δουλειά? Τους δίνετε κάποιο επίδομα? Τι γίνεται? Να σας πω. Για να κλείσουμε και με αυτό. Αυτό πιο πολύ μπορεί να σας το πει η κυρία Ζηνοβία, γιατί περάσαν από μια τέτοια κατάσταση. Ναι. Εγώ μπορώ να σας πω σαν γιατρός ότι ένας νέος άνθρωπος δεν θα πει ότι έχει Πάρκινσον. Το κρύβει. Υπάρχει ακόμα το στίγμα στην νόσο, γιατί φοβάται μη χάσει τη δουλειά του. Σωστά. Έτσι. Επιδόματα υπάρχουν, αλλά η νομοθεσία δεν έχει την νόσο Πάρκινσον σε κάποιο κώδικα, ώστε ο γιατρός, η ομάδα η επιστημονική να πει αν έχεις Πάρκινσον, τάδε σταδίου, άρα ανήκεις στην παράγραφο 25 και θα πάρεις αυτό το επίδομα. Ναι. Είναι κάτι που θα πρέπει να αλλάξει προς το καλύτερο. Κύριε Ζηνοβία. Δεν υπάρχει καμία ενημέρωση. Δηλαδή, εμείς ψάχναμε. Καμία πρόληψη. Τίποτα, απολύτως. Δηλαδή, έχει πάρει μια αναπηρική σύνταξη, υπήρχαν προνοιακά επιδόματα, τα οποία δεν τα γνωρίζαμε, τα χάσαμε. Δεν είναι καν ούτε. Δεν είναι λοιπόν επιδόματα που παίρνουν κάποιοι που δεν τους αναλογούν, είναι και επιδόματα που πολλοί δεν παίρνουν ενώ τους αναλογούν. Και όταν τα ρωτήσαμε, δεν ξέραν να μας ενημερώσουν σωστά ότι δεν είμαστε σε αυτήν την υπηρεσία, είμαστε στην άλλη υπηρεσία.
Και μάλιστα δεν είναι ούτε καν στην κατηγορία των ΑΜΕΑ. Ενώ θα έπρεπε, γιατί όταν ο άνθρωπος μόνος του δεν μπορεί... Βέβαια, υπάρχει αναπηρία. Εάν δεν είναι αυτό αναπηρία, τότε τι είναι αναπηρία? Μάλλον, όχι τι είναι, υπάρχουν και σαφώς άλλες αναπηρίες, αλλά είναι μια σοβαρή μορφή αναπηρίας, η οποία δεν είναι ούτε καν στη λίστα των ΑΜΕΑ. Εμείς χαριστικά από την εφορία πήραμε, γιατί δεν ήταν, ενώ ήταν γραμμένα όλα, πλην του Πάρκινσον. Λοιπόν, εγώ θέλω να ευχηθώ ο κύριος Κώστας να γίνει καλά και νομίζω ότι μπορεί να γίνει και πρωτεργάτης σε ίσως μια μικρή επανάσταση πάνω στο χώρο της νόσου Πάρκινσον, για να μπορέσουν οι ασθενείς να έχουν περισσότερα προνόμια, περισσότερα δικαιώματα, αυτά που πρέπει και τους αναλογούν στο μέλλον. Έτσι. Να είσαστε πάντα καλά. Ευχαριστώ, κύριε Ζήκο, πάρα πολύ για την ενημέρωση που μας κάνατε. Και εσάς, κυρία Ζηνοβία, και τον κύριο Κώστα που κάθεται εδώ στο στούντιο λίγο πιο πέρα από τις κάμερες. Να σας ευχηθώ για άλλη μια φορά να περάσετε μια πολύ καλή εβδομάδα. Την επόμενη εβδομάδα θα είμαστε και πάλι κοντά με κάποιο πολύ ενδιαφέρον θέμα για την υγεία. Αλλά, όπως και να έχει, την υγεία μπορούμε να την πάρουμε στα χέρια μας.